Καλησπέρα σας. Πρωτοπρεσβύτερη πατέρα Ιωάννη Σούρα, αξιότιμη δήμαρχε, κύριε Γιώργο Κοτσιά, αξιότιμη πρόεδρε της Δημοτικής Κοινότητας Ωρεών, κύριε Νικόλα Μαυρούτσικε, αξιότιμη διευθύντρια του Δημοτικού Σχολείου Ωρεών, κυρία Χριστούλα Τσελίκα, αγαπητή κυρία Ζερκαστάνη, αγαπητή κυρία Λιτσατότσκα, κυρίες και κύριοι. Είναι ιδιαίτερη χαρά που βρίσκομαι σήμερα εδώ για να μιλήσω για το εξαιρετικό βιβλίο της κυρίας Λιτσατότσκα, «Ο ουρανός μιλάει γενικά. Οι αστερισμοί στην ελληνική μυθολογία», που εκδόθηκε από την ελληνοεκδοτική εικονογράφηση της Μαρίας Μανουράνου. Μετά από μια σύντομη εισαγωγή για την ενασχόληση των αρχαίων Ελλήνων με την αστρονομία και τη σύνδεσή της με τη μυθολογία, αλλά και την καθημερινή ζωή τους, η βασική αφηγήτρια του βιβλίου, η Αστρονομούλα, μας προλογεί σε συνολικά 20 στάσεις, σε αστερισμούς που τράβηξαν το ενδιαφέρον των αρχαίων Ελλήνων και συγκεκριμένα τους εξής: τη Μεγάλη και τη Μικρή Άκτο, τους αστερισμούς του Ορίωνα και του Σκορπιού, τον αστερισμό των Διδήμων, του Ταύρου, το αστρικό μήνος των Πλειάδων, δηλαδή την υπονομαζόμενη Πουλιά, την Αλκιόνη των Πλειάδων, το αστρικό μήνος των Ιάδων, τους αστερισμούς της Παρθένου, του Βόωτη και του Μεγάλου Κοινός, τον Αρκτούρο του Βόωτη, τον αστερισμό του Ορφέα ή της Λύρας, τους αστερισμούς του Περσέα, του Δράκοντα, του Κηφαία, της Κασιόπης, της Ανδρομέδας και του Πίγασου, τον αστερισμό του Ηρακλή και του Λέοντα, τους αστερισμούς της Ύδρας και του Καρκίνου, τον αστερισμό του Τοξότη, τους αστερισμούς του Ηριδανού και του Κύκνου, τους αστερισμούς του Κάρναβου, Ιωφιούχου και του Λίγκα, τον αστερισμό του Υδροχώου, του Κρυού, δηλαδή του Χρυσόμαλου Κρυαριού, και τον αστερισμό της Αργούς. Οι ιδέες και οι γνώσεις των αρχαίων Ελλήνων περί του σύμπαντος και του έναστου ουρανού φτάνουν σε εμάς μέσω των γραπτών πηγών αλλά και μέσω των αρχαιολογικών ευρημάτων. Ήδη τον 8ο αιώνα π.Χ., όταν γίνεται η πρώτη καταγραφή των ομηρικών επών, σημειώνεται η αξία των αστερισμών στην καθημερινή ζωή των ανθρώπων. Για παράδειγμα, στην αυσιπλοεία. Συγκεκριμένα, στη ραψοδία Ε, στους στίχους 269-277, ο Οδυσσέας ετοιμάζεται να αποχωρήσει από την Ογυγία, το νησί της Καλυψούς, με τη σχεδία που έχει κατασκευάσει, προκειμένου να πλεύσει προς την Ιθάκη. Διαβάζουμε λοιπόν το εξής, σας διαβάζω την μετάφραση απευθείας, είναι η μετάφραση του Δημήτρη Μαρονίτη. «Όλος χαρά ο θείος Οδυσσέας και αγαλίαση, με πρίμο αγέρι σήκωσε τα πανιά, κάθισε στο τιμόνι και το κυβέρνησε με τέχνη. Ύπνος δεν έπεσε στα βλεφαρά του, αλλά κοιτούσε συνεχώς την Πούλια, τον Φουκόλο, δηλαδή τον Βότη, που δει αργά, την Άρκτο, που τη λένε και αμάξι. Δεν φεύγει από τη θέση της, γυρίζοντας, μόνο παραμονεύει τον Ορίωνα και μόνη αυτή δεν λέει να πέσει στα λουτρά του ωκεανού. Η Καλυψό η θεόμορφη τον είχε ορμηνεύσει, αυτό το αστέρι πάντοτε να το έχει ποντοπορώντας στο ζερβό του χέρι». Πρόκειται για την πρώτη λογοτεχνική μαρτυρία πλοήγησης, υποβοηθούμενης από τη θέση των αστερισμών, γεγονός που καθιστά την ομηρική αυτή αφήγηση όχι μόνο ποιητική αλλά και επιστημονική. Η ματιά του Οδυσσέα στον ουρανό δεν είναι σε αυτό το απόσπασμα στοχαστική και αισθητική, αλλά τεχνική και λειτουργικής αξίας. Προχωρώντας προς αρχαιολογικά ευρήματα, λοιπόν, ένα από τα θαύματα της μηχανικής και της αστρονομίας, ο μηχανισμός των αντικειθήρων, αποδεικνύει με τον πιο εύγλωτο τρόπο την αξία που έδωσαν οι αρχαίοι Έλληνες στη μελέτη του κόσμου. Εντοπισμένο σε ναυάγιο του 80-60 π.Χ., το οποίο ανασύρθηκε τα πρώτα χρόνια του 20ου αιώνα, ο μηχανισμός των αντικειθήρων χρονολογείται γύρω στα μέσα του 2ου αιώνα π.Χ. και αποτελεί το αρχαιότερο γνωστό επιστημονικό όργανο, τον αρχαιότερο υπολογιστή και ταυτόχρονα ένα πολύπλοκο αστρονομικό όργανο που υπολόγιζε και έδειχνε τις θέσεις κατά πάσα πιθανότητα όλων των τότε γνωστών ουρανίων σωμάτων. Όπως σημειώνει και ο κύριος Μουσάς, καθηγητής φυσικής διαστήματος στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, στο ομώνυμο βιβλίο του, ο μηχανισμός των αντικειθήρων ήταν ουσιαστικά ένα πλανητάριο. Παρόμοιο με εκείνο που είχε κατασκευάσει ο μαθηματικός Αρχιμίδης, σύμφωνα με όσα παραδίδονται από ορισμένες πηγές. Επιστρέφοντας στη σύνδεση των αστερισμών με την καθημερινή ζωή των Ελλήνων, ο ποιητής Άρατος, που έζησε περίπου το 315 π.Χ. με 240 π.Χ., από τους Σόλους της Κιλικίας, κλήθηκε από τον βασιλέα της Μακεδονίας Αντίγονο Δουνατά το 277 π.Χ. για να συνθέσει ποίηματα για την επικράτηση του τελευταίου στη Μακεδονία. Ο Αντίγονος, που διέθετε αστρονομικές γνώσεις, του ζήτησε να μεταφέρει σε ποιητική μορφή
το έργο του μαθηματικού Εύδοξου Κνηδίου, ο οποίος έζησε 408 με 355 π.Χ. και ο οποίος είχε μελετήσει τις κινήσεις των ουρανίων σωμάτων και είχε γράψει το έργο Φαινόμενα. Το επικό ποίημα του Άραπου, με τίτλο Φαινόμενα και Διοσημεία, περιγράφει τους αστερισμούς και διάφορα ουράνια φαινόμενα και αποτελείται από 1154 εξάμετρους στίχους που περιγράφουν τους αστερισμούς, την Ανατολή και τη Δύση τους, καθώς και τους καιρικούς συμβολισμούς τους. Ενδεικτικά σας διαβάζω παράθεμα από το τρίτο μέρος του έργου, Καιρική Επισημασία, στίχους 1083-1086, σε δική μου μετάφραση. Αν τα βόδια και τα πρόβατα μετά από ένα βαρύ φθινόπωρο σκάψουν το έδαφος και τεντώσουν το κεφάλι τους για να αντικρίσουν τον βόρειο άνεμο, πράγματι οι Πλειάδες θα τους φέρουν έναν θυελλώδη χειμώνα. Τα παραπάνω στοιχεία μεταφέρονται με τρόπο εύληπτο και εγωιτευτικό στο βιβλίο της κυρίας Τότσκα, προσελκύοντας όχι μόνο τους μικρούς αλλά και τους μεγάλους αναγνώστες. Σας διαβάζω ορισμένα αποσπάσματα τα οποία σχετίζονται με τις αναφορές που έκανα. Γι' αυτό λέει ο μύθος ότι οι μεγάλοι και οι μικροί άκτος δεν διούν ποτέ. Είναι ορατές στον ουρανό όλο τον χρόνο και ευτυχώς, γιατί μας δείχνουν τον δρόμο. Για το αστρικό μήνος των Πλειάδων. Στην πλάτη του αστερισμού του Ταύρου αναπαύεται το λαμπρότερο και πιο αγαπημένος μήνος αστεριών του ουρανού. Πλειάδες ονόμασαν τον αστερισμό οι αρχαίοι Έλληνες και η ελληνική λαογραφία Πούλια και τη χιλιοτραγούδησε. Όταν η Πούλια ανέτειλε μαζί με τον ήλιο, τότε ήξεραν ότι έφτασε η εποχή του θερισμού. Ενώ όταν έδιε, την ώρα που ανέτειλε ο ήλιος, καταλάβαιναν ότι τελείωνε η περίοδος της σπουράς και ερχόταν ο χειμώνας. Ήταν ο αγαπημένος αστερισμός αγροτών και κτηνοτρόφων, επειδή τους βοηθούσε να κανονίζουν τις δουλειές τους. Και τέλος, για τον Αρκτούρο, τον αστερισμό του Βότη, οι αρχαίοι Έλληνες το φαντάστηκαν σαν βοσκό που φυλάει 7 βόδια, δηλαδή τα 7 λαμπρότερα άστρα της Μεγάλης Άρκτου. Ο Αρκτούρος, στην ουρά της Μεγάλης Άρκτου, είναι το πιο λαμπρό αστέρι του Βότη. Στα μέσα Σεπτεμβρίου προειδοποιούσε τους ναυτικούς ότι έπρεπε να σταματήσουν τα ταξίδια τους, γιατί πλησίαζε ο χειμώνας που θα έφερε τρικυμίες και έκρυβε κινδύνους για τα καράβια. Το έργο της κυρίας Τότσκα βρίσκει μεγάλη ανταπόκριση και στην περιοχή μας. Το Δήμο Ιστίας Ερυψού, ο οποίος τα τελευταία χρόνια είναι ιδιαίτερα προσανατολισμένος, όπως καταλάβαμε και από την ομιλία του Δημάρχου μας, στην ανάδειξη και προβολή του πολιτιστικού αποθέματός του. Ο αστερισμός του Ορίωνα και ο σχετικός μύθος για τον βασιλιά Ιρέα που τον υιοθέτησε, ο οποίος παρατίθεται στο βιβλίο, φέρνει στην επιφάνεια την τοπική μυθολογική παράδοση για την ύμφη Ιστιαία, η οποία ήταν κόρη του βασιλιά Ιρέα, όπως σημειώνει και ο Αρχιεπίσκοπος Θεσσαλονίκης και σημαντικός λόγιος του 12ου αιώνα, Ευστάθιος, στο λόγο του Παρεκβολέ στην Ομήρου Ηλιάδα και Οδύσσια. Παλαιότερα, ο Ορίων συσχετιζόταν και με την ονομασία της πόλεως του Ωρεού. Επιπλέον, ο Ηρακλής, ένας από τους διασημότερους ήρωες αρχαιότητας, καταλαμβάνει σημαίνουσα θέση στο βιβλίο της κυρίας Τότσκα, τόσο ως αστερισμός, όσο και ως ανίκητος ήρωας, με άθλους που βρήκαν εξίσου τη θέση του στο ουράνιο στερέωμα. Ο Ηρακλής συνδέεται στενά με τη Βορειοεύβοια και πρωτίστως με τα μικρά Ιδιψού, τα οποία ονομάζονταν στην αρχαιότητα θερμά Ηρακλέους, όπως αναφέρει ο Έλληνας γεωγράφος και ιστορικός Στράβος στα γεωγραφικά του στα τέλη του 1ου αιώνα π.Χ. Σύμφωνα με τον μύθο, οι πηγές δημιουργήθηκαν έπειτα από παράκληση της θεάς Αθηνάς στον αδελφό της, τον Ύφαιστο, τον θεό της φωτιάς, προκειμένου ο αγνοούμενός της να ξεκουράζεται και να ανακτά τις δυνάμεις του μετά το πέρας των άθλων του. Παράλληλα, ο Ηρακλής συνδέεται και με την περιοχή του Ακροτηρίου Κινέου και τα Λιχαδονήσια, τα οποία σχηματίστηκαν από τα διασκορπισμένα μέλη του εξφενδονισμένου Λίχα, του άτυχου υπηρέτη του Ηρακλή, ο οποίος υπήρξε θύμα της οργής του κυρίου του. Συνεπώς, το εν λόγω βιβλίο θα μπορούσε να αποτελέσει την αφετηρία για την εισαγωγή των αναγνωστών του στη μυθολογία, την αστρονομία και γιατί όχι στις τοπικές μυθολογικές παραδόσεις και να αξιοποιηθεί και από τους εκπαιδευτικούς καταλήλους. Σας ευχαριστώ κυρία Τότσκα για το έργο σας και σας ευχαριστώ όλους για την προσοχή σας.